Φίλος, ονομάζομαι Θεοδόρα Θηβαίου και είμαι μία από τις κερατιώτισσες που συμμετέχουν στον αγώνα. Συμμετοχή στον αγώνα έχω. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου, είμαι και συναισθηματικά φορτισμένη από το ντοκιμαντέρ που επιστρέψαμε, αλλά και πάρα πολύ έτσι συγκεκριμένη για αυτό που βλέπω εδώ σήμερα. Θέλω να πω ότι από τη στιγμή που ξεκίνησε ο αγώνας μας εκεί κάτω και δώσαμε αυτό που δώσαμε για τον τόπο μας και είχε τέτοια ανταπόκριση και βγήκε πάρα έξω και το αγκάλιασε όλη η Ελλάδα, αλλά και έξω από την Ελλάδα, βγήκε έξω από την Ελλάδα, αυτό μας έδωσε τέτοια δύναμη και τέτοια φτερά και να ξέρετε 100 μέρες στεκόμαστε εκεί πια, όχι μόνο για την Κερατέα, αλλά και για όλους εσάς που γνωρίσατε μέσα από το YouTube, μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, έστω και αν μας δείξανε από σπόντα και για άλλους λόγους. Εσείς όμως πήρατε τα μηνύματα αυτά που έπρεπε να πάρετε και είσαστε αυτή τη στιγμή εδώ. Να ξέρετε, αυτός ο αγώνας είναι και για τον τόπο μας και για σας. 100 ημέρες έχουμε περάσει τα δεινά με τα μάτια εκεί κάτω, τα δεινά, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, δεν ξέρουμε από πού θα μας επιτεθούν. Εν τούτης όμως, αυτά τα μάτια και αυτές οι κυβερνητικές πολιτικές μας έχουν κάνει τέτοια συσπήρωση, μας έχουν βοηθήσει τόσο πολύ να βγάλουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, να βγούμε στον δρόμο χωρίς να φοβηθούμε, να πούμε την άποψή μας, να κάνουμε τον αγώνα μας, να συσπηρωθούμε όσο ποτέ άλλοτε. Και πάνω απ' όλα μας έκαναν να γνωρίσουμε τον συνάνθρωπό μας καλύτερα, να μάθουμε τον συντοπίτη μας ακόμα καλύτερα και να μοιραστούμε μαζί του πράγματα που ίσως σε άλλες περιπτώσεις να μην τα είχαμε μοιραστεί ποτέ. Αυτό δηλαδή που βγήκε ήταν μοναδικό. Ζούμε αυτή τη στιγμή εκεί κάτω τη δική μας μοναδικότητα, χωρίς αυτό να μας απομονώνει από το υπόλοιπο κοινωνικό σύνολο. Αλλά να μας κάνει ένα μικρό φως, να συσπυρώσουμε όσο τη δυνατόν περισσότερους Έλληνες πολίτες και μέσα στην Ελλάδα και έξω από την Ελλάδα και όσους μας αγαπάνε και ας μην είναι Έλληνες. Και αλλοδαπούς και οπουδήποτε να βρίσκονται αυτοί. Μη φοβάστε, κατεβείτε στον δρόμο. Εμείς που το κάναμε βρήκαμε δύναμη, βρήκαμε γιατριά. Κάνουμε ψυχοθεραπεία εκεί, να το ξέρετε. Και τους το λένε... Ευχαριστούμε γι' αυτό και δεν. Δεν μου είχε δοθεί ευκαιρία να πω ένα ευχαριστώ στην κυβέρνηση και το λέω ανοιχτά. Και θα μου πείτε, είσαι στα καλά σου? Ναι, είναι. Διότι οι άνθρωποι βοηθήσανε στην υγεία μας. Ξέρετε τι έχουμε γλιτώσει εμείς τους γιατρούς? Ξέρετε πόσα χάπια δεν παίρνουν πια οι ηλικιωμένοι? Ξεχνάνε και την πίεση, ξεχνάνε και το ζάχαρο, ξεχνάνε και από το Αλτσχάιμερ που είχαν πάθει, αρχίζουν και θυμώνται τώρα γιατί βγαίνουν στον καθαρό αέρα. Και ο ηλικιωμένος βρίσκει τη διέξοδό του. Οι νεολαίοι, ας πούμε, εκεί που πηγαίνανε. Οι νεολαίοι εκεί που πηγαίνανε στην καφετέρια με τους καπνούς και στα τσιγάρα, κάνουν το τσιγαράκι τους και λένε τα ωραία τους εκεί έξω, ας πούμε, στον καθαρό αέρα, στον μπλόκο. Δεν τσακώνονται τα ζευγάρια μεταξύ τους. Άστα τώρα που μια κουβέντα, θα πάω κάτω τώρα που έχει ξεχάσει, το ξεχνάς και εσύ και μια χαρά βρισκόμαστε. Δηλαδή, περνάμε πάρα πολύ ωραία. Αυτό θέλουμε να τους πούμε. Όσο βαράνε αυτοί, όσες συλλήψεις κάνουνε, τόσο εκτονωνόμαστε εμείς και είμαστε μια χαρά. Γι' αυτό να το ξέρετε, όταν κατεβαίνει κανείς στον δρόμο είναι η ωραιότερη ψυχοθεραπεία και κάνει κακό σε αυτούς που σκέφτονται κακά πράγματα για μας. Λοιπόν, θέλουμε να τους παλέψουμε. Κατεβείτε στον δρόμο και τίποτα μην φοβάστε. Αυτό έχω εγώ να σας πω. Δεν θα τους περάσει ό,τι και να κάνουν. Δεν θα τους περάσει. Τέλος. Μας έχουν φτάσει στον δρόμο. Ναι, στον δρόμο. Ό,τι και να κάνουν, εγώ αυτό λέω, δεν θα τους περάσει. Ο κόσμος θα ευαισθητοποιηθεί, θα κατεβεί και θα τους δείξει το σωστό δρόμο. Θα αγωνίζονται και αυτοί στον δρόμο που θα χαράζουμε εμείς. Όχι στον δρόμο που θα χαράζουν αυτοί για μας. Τέλος, δεν υπάρχει.